Και όπως είναι φυσικό, τα βλέμματα όλων είναι στραμμένα στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, εκεί όπου αναμένουμε απόψε να ακούσουμε τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού. Σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη και τον απεσταλμένο του Sky Γιάννη Καντέλη, που έχει Γιάννη όλο το ρεπορτάζ για τα μέτρα που θα ανακοινώσει σήμερα ο Πρωθυπουργός. Και με σύνθημα συνέχεια, σταθερότητα, σιγουριά, ο κύριος Μητσοτάκης θα αναφερθεί σε μια σειρά από τομείς ελληνικής οικονομίας, στους οποίους θα υπάρχει στήριξη. Αξίζει να συγκρατήσουμε από τις μέχρι τώρα πληροφορίες αυτές που μιλούν για την αύξηση στις συντάξεις από 1η-1η το 2023. Λένε την αύξηση του κατώτατου μισθού για τρίτη φορά μέσα στην επόμενη χρονιά στα 751 ευρώ, την κατάργηση της φοράς αλληλεγγύης για συνταξιούχους και δημοσίους υπαλλήλους, την αύξηση του επιδόματος θέρμανσης αλλά και των δικαιούχων του συγκεκριμένου επιδόματος. Ο κ. Μητσοτάκης θα ανακοινώσει μια επιταγή ακρίβειας, δεν θα λέγεται ακριβώς έτσι, θα είναι ένα επίδομα το οποίο θα πάρουν οι πιο ευάλωτοι, θα φτάνει ίσως και να ξεπερνάει τα 300 ευρώ το συγκεκριμένο επίδομα. Θα υπάρχει μια αναφορά σε 6 σημεία για την στεγαστική πολιτική της κυβέρνησης. Θα έχει χαμηλότοκα δάνεια, θα έχει επιδοτήσεις δανείων, θα έχει επιδοτήσεις ενοικίου για ηλικίες έως 39 ετών, ενώ θα δούμε τι θα περιλαμβάνουν οι εξαγγελίες του Πρωθυπουργού στο πεδίο της μείωσης των εισφορών και των φόρων, κυρίως για την επόμενη χρονιά. Μέτρα με μέτρο, αναλόγως και με τα δημοσιονομικά περιθώρια. Γιάννη Καντέλη, σε ευχαριστούμε πολύ.